Να καλωσορίσουμε για ακόμα μια φορά τη σημερινή εκδήλωση των Δεσμών Ελλήνων που πραγματοποιείται στα πλαίσια της κοπής της Πρωτοχρονιάτικης Βασιλόπιτας. Φυσικά θα πρέπει να ευχαριστήσω και ως γραμματέας και εκ μέρους του Συλλόγου, όλου του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου, στο ότι βοηθήσατε όλοι εσείς ανελιπώς μέσω των προσφορών σας να πραγματοθούν οι προϋποθέσεις ώστε να βελτιώσουμε τη ζωή των Ελλήνων συνανθρώπων μας, έστω και προσωρινά, μέσω των προσφορών σας, οι οποίοι έχουν μαστιγωθεί από την οικονομική κρίση. Θέλω να ευχηθώ πρώτα απ' όλα στους δεσμούς Ελλήνων, αυτή την πατριωτική και κοινωνική πρωτοβουλία, ομάδα, οργάνωση με το τεράστιο έργο, να συνεχίζει αυτήν την δημιουργική προσπάθεια, να ευχηθώ στο Προεδρείο, στο Γιάννη τον Κουριανίδη και σε όλα τα στελέχη εδώ, υγεία, ευημερία, δύναμη και αντοχή για αυτόν τον αγώνα, γιατί πέρα από το πατριωτικό ζήτημα είναι το μεγάλο το κοινωνικό, το οποίο πρέπει να το υποστηρίξουμε και το κάνει πολύ καλά με την αλληλεγγύη που αναπτύσσει εδώ. Έχουμε καλή χρονιά και πολλές επιτυχίες στο σύνδεσμο, στους Δεσμούς Ελλήνων και στον Πρόεδρο. Καλή χρονιά σε όλους μας. Να είμαστε γεροί και δυνατοί. Έχουμε αγώνες μπροστά μας. Ο καθένας από το δικό του μετερίζει. Να είμαστε ενωμένοι στους κοινούς αγώνες για την πατρίδα. Έχω επανειλημμένα παραστεί εδώ στον χώρο, είτε ως ομιλητής είτε ως ακροατής, αλλά είμαι και παρατηρητής, θα έλεγα, της σημαντικής προσπάθειάς τους. Είναι από τις πρότυπες, από τις υποδειγματικές προσπάθειες σε πανελλήνια κλίμακα. Τόσο για το τεράστιο πολιτιστικό, συνεπές, διαρκές έργο τους, όσο και για το κοινωνικό. Εδώ και 15 χρόνια εμείς αγωνιζόμαστε να στηρίξουμε τα ελληνικά προϊόντα και υπηρεσίες. Μόνοι μας δώσαμε τον αγώνα και πετύχαμε. Σήμερα εκατοντάδες χιλιάδες ελληνικές επιχειρήσεις να βάλουν στα προϊόντα τους την ελληνική σημαία. Το βλέπουμε καθημερινά στα φυλάδια τους ή στις τηλεοράσεις να κυματίζει η ελληνική σημαία. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, θα αποφύγω τα δευτερόλογια, συντάσσομαι από τους προηγούμενους. Εγώ, κύριοι, προβάλλω μια απέτηση. Πρέπει να δημιουργηθεί κτηνολόγιο. Για να λειτουργήσει αυτή η πολιτεία πρέπει να καθιερωθεί κτηνολόγιο, να τιμωρούνται οι ολιγορούντες ή οι αντιτιθέμενοι στα εθνικά θέματα. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Καλή χρονιά. Ευτυχισμένη, δημιουργική και απαραγμένη από ό,τι μας ταλαιπώρησε και μας ταλαιπωρεί ακόμη και σήμερα στην κοινωνική μας ζωή, στην ατομική μας ζωή, στην εθνική μας ζωή. Οι Δεσμοί Ελλήνων για δεύτερη χρονιά συνεχόμενη σε αυτόν τον χώρο κόβουν τη βασιλόπιτά τους. Σας ευχαριστούμε από τα μάτια της καρδιάς μας για όλη σας τη συμπαράσταση όλα αυτά τα χρόνια. Η θέση εδώ μέσα έχει μόνο η Ελλάδα και τίποτε άλλο. Μόνο το έθνος μας, η πατρίδα μας και το έθνος μας, ο ελληνισμός. Να προχωρήσουμε σε μια συμβολική χειρονομία απέναντι σε μερικούς ανθρώπους, δεν είναι όλοι βέβαια. Η κυρία Ευαγγελία Βακλαβά, η κυρία Βακλαβά είναι ξεναγός στο επάγγελμα, έχει προσφερθεί να μας ξεναγεί δωρεάν στο αρχαιολογικό και στο Βυζαντινό Μουσείο Θεσσαλονίκης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Βακλαβά. Εύχομαι να συνεχίσουμε τις προσπάθειές μας, τον αγώνα μας, να δώσουμε ό,τι έχουμε μέσα μας για να είναι η πατρίδα μας ελεύθερη, ανεξάρτητη, να ζούμε σε ένα κράτος δικαίου επιτέλους. Ο κύριος Δημήτρης Παρασίδης, ένας στρατιωτικός, από τους ανθρώπους που από την πρώτη στιγμή μας εντυπωσίασαν με τη θέρμη του, την αποφασιστικότητά του πάνω σε ζητήματα τα οποία φάνταζαν για μας τουλάχιστον άλυτα. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον κύριο Παρασίδη και ως ελάχιστο αντίδωρο αυτό το συμβολικό έπαιρνο. Με τον κύριο Κυριανίδη και με τους Δεσμούς Ελλήνων, όπως προανέφερε, λίγο καιρό συνδεόμαστε, αλλά συνδεθήκαμε στενά γιατί έχουμε κοινούς πόθους και κοινά ενδιαφέροντα για την πατρίδα, η οποία αυτή τη στιγμή λυπάμαι είναι υπόδουλη,
και που πρέπει όλοι μαζί να αγωνιστούμε όσο γίνεται πιο σύντομα να απελευθερωθεί. Ευχαριστώ πολύ. Η κυρία Θεοδόρα Θεοδόρου είναι από τα στελέχη μας τον πρώτο καιρό τουλάχιστον, τους πρώτους μήνες που προσέφεραν πάρα πολλά. Ο κύριος Κωνσταντίνος Πιλτίδης είναι από τους που δεν ξέραμε την παράδοσή τους. Μας βοήθησε πάρα πολύ στο θέμα της συλλογής τροφίμων, αυτή την τράπεζα τροφίμων και όχι μόνο τροφίμων που έχουμε φτιάξει εδώ και με ρούχα κλπ. Η πατρίδα είναι δεδομένο ότι προδόθηκε, ότι ακολούθησε το έγκλημα κατόπιν και τώρα φοβούμαι ότι βρισκόμαστε στη φάση της ατιμίας. Επειδή είχα δει αυτό που έρχεται, είμαι ένας εκ των δύο, νομίζω μόνο ο Πάνος ο Καμένος και εγώ, που αρνηθήκαμε να προσυπογράψουμε όλα αυτά που ήρθαν για την εκποίηση της εθνικής κυριαρχίας, που αγγίζει την απώλεια της εθνικής ανεξαρτησίας. Ο πατριωτισμός έχει να κάνει με την υπεράσπιση της πατρίδος. Και η πατρίδα είναι των πατέρων μας η γη. Δεν μπορεί να είναι πατριωτισμός το να πληρώνεις φόρους. Η κυρία Δημήτρα Λιάτσα, αυτός ο έπαινος ήταν να γράψει πάνω δύο ονόματα. Η κυρία Λιάτσα και του συζύγου της. Σε αυτούς οφείλουμε και σε μεγάλο βαθμό την εξωτερήκευση των δράσεών μας από εδώ μέσα, μέσω του διαδικτύου μας. Ευχαριστούμε πολύ την Δημήτρα Λιάτσα και τον σύζυγό της. Εμένα δεν μου αρέσουν τα πολλά λόγια, θα είμαι λακωνική. Αυτό που κάνουμε μπορεί να φαίνεται ασήμαντο. Σημασία όμως έχει να το κάνουμε. Ευχαριστώ. Ο Γρηγόρης ο Παρθένης είναι συνταξιούχος του ΟΤΕ. Βοήθησε πάρα πολύ, έχει τεχνικές γνώσεις πάνω σε θέματα και βέβαια σαν χόμπι, σαν ευχάριστη ενασχόληση, τη φωτογράφηση και την κάλυψη διαφόρων εκδηλώσεων. Λόγω φίλιας και με τον Γιάννη, αλλά και με πολλούς άλλους φίλους που δημιούργησα, θεώρησα ότι από αυτά που γνωρίζω μπορώ να προσφέρω και θα συνεχίσω να προσφέρω. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε τώρα στην κοπή της Βασιλόπιτας. Θα το κάνουμε αλλιώς, θα κόψω εγώ τα πρώτα δύο κομμάτια που θα είναι για τον Χριστό και την Παναγία και το άλλο είναι για τους δεσμούς Ελλήνων. Να κόψω και ένα τρίτο για την πατρίδα μας και τα υπόλοιπα θα πάρετε με τη σειρά ορισμένοι από εσάς να τα τιμήσετε κάτι για την αντάξη. Επειδή θεωρώ ο πατριωτισμός είναι πράξη και ένα κομμάτι της πράξης αυτής το να στηρίζουμε τα ελληνικά προϊόντα, να καταναλώνουμε ελληνικά, να σκεπτόμαστε ελληνικά, νομίζω πρέπει να κόψω για τον σύνδεσμο στήριξη των ελληνικών προϊόντων. Να κόβω ένα κομμάτι στην ελλείπουσα ελληνική παιδεία. Ναι, και του συντηρητικής ενότητας για την ενότητα όμως, έτσι. Ο κύριος Κώστας. Για τους ανέργους να κόψουμε, ξεπερνούν κάθε όριο. Εγώ αυτό το κομμάτι θα το κόψω για τους νέους μας, που είναι το κύτταρο αυτού του κόσμου, το κύτταρο της πατρίδος. Αγοράζουμε από τη γειτονιά μας ελληνικά γεωργικά προϊόντα από τη μάνα γη. Ταξιδεύουμε στην Ελλάδα, στον ωραιότερο τόπο του κόσμου. Τότε να ξέρετε ότι έτσι πολεμάμε την ανεργία, για να έχουμε μέλλον σε αυτόν τον τόπο. Και δημιουργούμε και θέσεις εργασίας. Θα τα πείτε τώρα, η σειρά σας είναι. Χρόνια σε όλους. Φροντίζουμε να τους βρούμε δουλειά, αλλά φροντίζουμε να δημιουργήσουμε και εργασίες ούτως ώστε να δουλέψουν οι νέοι μας. Πάνω απ' όλα. Είναι γειτονικός σύλλογος εδώ κοντά στη γειτονιά μας, λίγο παρακάτω, μήπως λίγο μεγαλύτερο κομμάτι. Ο κύριος Στέφανος Πογάκος. Ήμουν εδώ και έκανα μια ομιλία, μια διάλεξη περί του Αγίου Όρους. Με τίτλο «Η καλύτερη. Άγιον Όρος, προσκύνημα στο περιβόλι της Παναγιάς». Είμαι εκεί πέρα στο Διοικητικό Συμβούλιο του ομίλου αυτού, ένας όμιλος με πάρα πολλές δραστηριότητες και πολύ θεάριστο έργο στους Αγιορείτες Πατέρες. Αυτό, αγαπητέ μου Γιάννη, το πάω στον όμιλο για να το πάρει κάποιος μοναχός που έρθει στη Θεσσαλονίκη. Πρόσωπο του Διοικητικού Συμβούλιο της ΣΦΕΒΑ, η Συντονιστική Φοιτητική Ένωση Βορειοπεριωτικού Αγώνα, τον κύριο Ηλία Μουρούτσο, που σχεδόν ανελιπώς μας τιμά εδώ με την παρουσία του. Το κομμάτι αυτό που θα κόψω το αφιερώνω
στο βορειοπηρετικό, στην υπόθεση που προσφέραμε και το Πασιβά, τους διέπει εδώ και 30 χρόνια και αγωνίζουμε. Θέλουμε το ποθούμενο του Αγίου Κοσμά. Έτρα το Δημήτρη τον Σαββίδη, παρακαλώ. Εγώ το κομμάτι αυτό θέλω να το αφιερώσω σε όλη την Ελλάδα, ελεύθερη και σκλαβωμένη, καλή ελευθεριά, όχι μόνο στην Ελλάδα εδώ, αλλά και στους αλήτρωτους τόπους του ελληνισμού. Αυτό είναι για τους νεκρούς που έχασαν τη ζωή τους για την Ελλάδα. Δικαιωματικά που είσαι, έλα εδώ και μας έκανε τόσο ωραία βασιλόπιτα να κάνεις ένα κομμάτι και εσύ. Θα το αφιερώσω και εγώ, ας πούμε, με τη σειρά μου στην πατρίδα, στους ανθρώπους, ας πούμε, που αγωνίστηκαν, που εξακολουθούν να αγωνίζονται και είναι διατεθειμένοι να θυσιάσουν και τη ζωή τους, την ψυχή τους, τα ιδεώδη τους, όλα, τις οικογένειές τους, σε αυτή τη μεγάλη ιδέα, την ιδέα της πατρίδας. Το τελευταίο κομμάτι δεν θα το κόψει, θα το αφιερώσει κάπου ο Γιώργος ο Βλάκος. Λοιπόν, ο Γιώργος Φλουρί και το Φλουρί για είναι... Εύχομαι ο καινούργιος χρόνος να είναι εθνικός, πολιτικός αγώνας, με όσο το δυνατόν περισσότερο δυναμισμό. Μπορούν δηλαδή και οι ομάδες που είναι έξω από κόμματα να αναπτύξουν ένα δυναμισμό. Σε αυτό το δυναμισμό επενδύω τις ελπίδες μου για το επόμενο χρόνο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή χρονιά σε όλους.